συμμετοχή σας, να δούμε χέρια ψηλά. Και εκεί, και εκεί, και εκεί. Χέρια ψηλά και την μερικό, παιδιά. Αχα, Αντώνης Βαρδής, είναι Γεραθόδωρος. Γράφω στο κορμί γνωστά συνθήματα, μέσα την καρδιά μικρές φωνές. Ψάχνω τα σωστά να βρω τα ρήματα. Σ' αγαπώ και σε γυρεύω, σε φιλώ και σε γιατρεύω και σε βρίσκω πάντα τις καρδιές, τις διαδρομές. Βάζω στο μυαλό τρελά στοιχήματα, σκαλάει η ψυχή εκεί να έρθει. Όλα τα μπορώ, φωτιά τα βήματα. Στο Θεό εκεί χαλάω, σαν πουλί ψηλά πετάω, σαν τα μόνο σε κρυψώ να μυστική. Φύγαμε ξανά, ως το βάθος της ψυχής να μ' ανακρίνεις. Πάρε με μακριά, με το τώρα και το πριν, μη με συγκρίνεις. Γράφω στο κορμί γνωστά συνθήματα, στο Θεό εκεί θα πάω, σαν πουλί ψηλά πετάω, σ' αγαπώ. Βάλε μουσική και βρες τα βήματα, χόρεψε μαζί μας το ρυθμό. Νιώσε της αγάπης μας τα κύματα, στο βαριό και στην αλήθεια, στο παιδιό τα παραμύθια. Τώρα ξέρεις πως για σένα μόνο ζω. Φύγαμε ξανά, ως το βάθος της ψυχής να μ' ανακρίνεις. Πάρε με μακριά, με το τώρα και το πριν, ποτέ μη με συγκρίνεις. Γράφω στο κορμί γνωστά συνθήματα, στο Θεό εκεί θα πάω, σαν πολύ ψηλά πετάω, σ' αγαπώ. Με κοιτάς, στα μάτια σου κρεμιέμαι. Με κρατάς, στα χέρια σου γεννιέμαι. Ανάσα τα φιλιά, γράφω στο κορμί γνωστά συνθήματα, μέσα απ' την καρδιά μικρές φωνές. Ψάχνω τα σωστά να βρω τα ρήματα. Σε αγαπώ και σε γυρεύω, σε φιλώ και σε γιατρεύω και σε βρίσκω πάντα στις καρδιές τις διαδρομές. Σε αυτό το σημείο του προγράμματος κάνουμε πάντα το εξής, γιατί θέλουμε να έχουμε την απόλυτη επικοινωνία μαζί σας. Χωριζόμαστε πάντα σε δύο ομάδες, γιατί με κοιτάς έτσι παιδάκι μου. Χωριζόμαστε σε δύο ομάδες και προσπαθούμε να δούμε ποια ομάδα είναι πιο δυνατή, το έχουμε. Ωραία, όλοι όμως, όλοι, ναι. Η διαχωριστική γραμμή είναι αυτή εδώ, έτσι. Το μέσο του θεάτρου, του Κατράκιου. Η ομάδα Α είμαστε εμείς. Και εκεί, παιδιά, ομάδα Α. Εδώ, μπράβο, ωραία. Τέλεια, ομάδα Α μ' αρέσει. Ομάδα Β είμαστε εμείς. Ωραία, η ομάδα Β θα σπάει σήμερα, Λοιπόν, πάμε λίγο η ομάδα Α, είναι πάρα πολύ εύκολο αυτό που θα κάνουμε. Τραγουδάμε τη μελωδία αυτή που έγραψε ο Αντώνης Βαρδής και λέμε να, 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 να. Πάμε ομάδα Α! Να, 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 να. Να ακούσω! Εμείς, πάμε, έλα από εδώ!
αυτό, έτσι.